Καλησπέρα σας. 2025 Ιούνιος. Είμαστε σε ένα κτήμα ακτινιδιάς όπου ο παραγωγός έχει κάνει το εξής εδώ και 2 χρόνια. Έχει σηκώσει ψηλά τα λάστιχα ποτίσματος και κατά δεύτερον τα έχει κρεμάσει με tire wraps από το λάστιχο, από το σύρμα, έτσι ώστε να υπάρχουν περίπου 3 δάχτυλα κενό για να περιορίσει τις ζημιές από τα πτηνά, τα οποία έρχονται και τρυπάνε το λάστιχο και όποτε έρχονταν να ποτίσει έπρεπε να βάλει και 50-60 τάπες. Φαίνεται ότι το σύστημα αυτό είναι αρκετά λειτουργικό και περιορίζει πάρα πολύ τις τρύπες από τα πουλιά μέχρι στιγμής, καθώς επειδή δεν έχουν σημείο να κάτσουν για να τρυπήσουν το λάστιχο, δεν μπορούν να πατήσουν πάνω στο σύρμα. Αυτό έχει ως αποτέλεσμα να μειωθούν πάρα πολύ οι ζημιές αυτές. Στο κτήμα αυτό μέχρι και την ημέρα αυτή που άλλαξε ο παραγωγός το σύστημα, συνεχώς έπρεπε να συμπληρώνει ή να κόβει λάστιχο και να φτιάχνει ή να βάζει τάπες έτσι ώστε να μπορέσει να ποτίσει. Αυτά τα πρώτα 2 χρόνια έχουν μειωθεί θεαματικά οι τρύπες από το σύστημα, οι τρύπες από τα πουλιά, και φαίνεται ότι το σύστημα αυτό λειτουργεί ικανοποιητικά. Θα χρειαστούμε τουλάχιστον ένα χρόνο ακόμα για να πούμε ότι με σιγουριά αυτό το σύστημα πλέον όντως μηδενίζει τις τρύπες ή μειώνει τις τρύπες από τα πουλιά στο σύστημα άρδευσης. Όπως βλέπετε δεν υπάρχει σχεδόν πουθενά τάπα πάνω στο λάστιχο. Αλλά τα κτηνίδια αυτά είναι 3 χρονών και δεν υπάρχει τάπα. Δεν έχει βάλει πουθενά τάπα ο παραγωγός πάνω στο λάστιχο για να σταματήσει τα πουλιά, για να κλείσει τρύπες που κάνανε τα πουλιά. Κάποια στιγμή στο μέλλον θα κάνουμε ακόμα ένα βίντεο για να δούμε ότι αυτό το πράγμα συνεχίζεται και ότι αυτό όντως είναι μια λύση για να μειώσουμε τη ζημιά των πτηνών στο σύστημα άρδευσης. Ακόμα πρέπει να πούμε ότι έτσι μπορούμε εύκολα να καταστρέψουμε και τα χόρτα κάτω από τα δέντρα χωρίς να χρειάζεται να κάνουμε ζυζανιοκτόνο, καθώς τα ζυζανιοκτώνα, όπως έχουμε πει πολλές φορές, προκαλούν σημαντικό πρόβλημα στη γενικότερη ζωή του κτήματος της ακτινιδιάς και στην αντοχή του κτήματος του χρόνου. Σε ένα άλλο βίντεο θα μιλήσουμε για τα ζυζανιοκτώνα και τα ακτινίδια. Όπως βλέπετε, έτσι, ο παραγωγός άφησε παντού 3 δάχτυλα κενό μεταξύ του σύρματος και του λάστιχου άρδευσης. Τα μπέκ είναι κομπωμένα στο σύρμα και στο λάστιχο επάνω, φυσικά είναι φυτεμένα. Ευχαριστώ πολύ.